Φίλοι και φίλοι του καναλιού, γεια σας. Στάμος εδώ και δίπλα μου έχω τον Μάκη. Γεια χαρά, παιδιά. Ελπίζουμε να έχετε φτιάξει καφεδάκι πάλι. Καλώς ήρθατε έτσι για αρχή σε ένα ακόμα κυριακάτικο vlog του Joystick.gr. Σήμερα, Μάκη, θα κάνουμε μια έτσι αναδρομή στο παρελθόν, όπως είχαμε κάνει και σε προηγούμενα βίντεο για το Resident Evil και για το Silent Hill. Θα τα βάλεις ένα έτσι να τα δουν τα παιδιά όσοι δεν τα έχουν δούνε. Σήμερα θα κάνουμε σε ένα action hack and slash survival horror παιχνίδι το Onimusha. Δηλαδή, με λίγα λόγια, ένα Resident Evil hack and slash. Ναι, υβρίδιο. Υβριδιακό, ναι. Υβρίδιο. Από τα καλύτερα παιχνίδια της εποχής, ειδικά το πρώτο και το δεύτερο. Ναι. Έτσι. Τα παίξαμε και στην εποχή τους. Τα παίξαμε και στην εποχή τους. Είναι PlayStation 2. Τι είπες ότι δηλαδή είναι το παιχνίδι. Ναι, ο νόμος εννοώ. Το είπα. Το είπα. Γιατί λέω μιλάμε τόσο και δεν έχουμε πει το παιχνίδι. Το είπα. Το είπα. Νομίζω το είπα. Ωραία. Από την Capcom ήταν μεγάλη επιτυχία τότε. Γενικά η Capcom τότε πουλάγε πολύ με το Resident. Ό,τι έβγαζε, ξέρω εγώ, το κάνει σε στυλ Resident. Και το τέτοιο της Capcom δεν ήτανε. Το Devil May Cry. Το Devil May Cry της Capcom. Πρώτα έβγαλε τα Resident, μετά έβγαλε τα Devil May Cry. Όχι, δεν έβγαλε τα Devil May Cry. Μετά έβγαλε τα Onimusha και μετά το Devil May Cry. Εντάξει, κάπου κοντά είναι. Κάπου κοντά είναι. Κάπου κοντά είναι. Γιατί και το Devil May Cry το πρώτο νομίζω. Κάπου 2002 ήταν. Δεν μπορώ να θυμηθώ. Εν πάση περιπτώσει. Το θέμα μας τώρα είναι το Onimusha, η αναδρομή σε αυτή τη σειρά. Βεβαίως. Η οποία σειρά ξεκινάει το 2001 για PlayStation 2 μόνο released το Onimusha Warlords, το οποίο το ευχαριστηθήκαμε, το παίξαμε και στην εποχή του, παιχνιδάρα. Πρωταγωνιστής ήταν ο Σαμανοσούκε. Σαμανοσούκε, έτσι. Ναι. Βρίσκεται στην εποχή και καλά της, του μεγάλου εμφύλου της Ιαπωνίας, έτσι. Σενγκόκου, περίοδο Σενγκόκου, κάπως έτσι λεγόταν, τέλος πάντων αυτό. Τι διάρκεια έχεις μάθει? Τα είχα ψάξει τότε που είχα πάρει τον Νίο, ήθελα να ψαχτώ. Όντως, όντως ήταν στο εμφύλιο, διαδραματιζόταν στο εμφύλιο πάλι. Δηλαδή θυμίζει πάρα πολύ Νίο. Ναι, τον Νίο ουσιαστικά θυμίζει αυτό, γιατί είναι η ίδια περίοδος και εκεί που τέτοιο. Και τα τέρατα, ρε φίλε μου, θυμίζουν πολύ. Δηλαδή από τον Νίο τα τέρατα που βλέπονται, γιατί το παίζω τώρα ακόμα αυτόν τον καιρό. Μου θυμίζουν πάρα πολύ το Onimusha, δηλαδή οι σκελετοί με τα σπαθιά που φοράνε τα τριγωνικά καπέλια, ή αυτοί με τα τσεκούρια. Μα είναι αυτό που σου είχα πει όταν πρώτο έπαιξα τον Νίο, όταν το πήρα τότε και το έπαιξα, ότι το παιχνίδι έχει, ας πούμε, τη δυσκολία του Dark Souls, έτσι, κινείσαι σαν τον Ninja Gaiden. Ναι. Και η ατμόσφαιρά του και όλο το background και όλα αυτά είναι και Onimusha. Το story πάνω κάτω, ας πούμε, είναι Onimusha. Δεν έχει όμως καμία σχέση το παιχνίδι με τον Onimusha, έτσι. Όχι, καμία μόνο σχέση. Σε αυτό το... Εντάξει, να σου πω, λίγο μου θυμίζει το Neo, μου θυμίζει και το πώς μαζεύεις τα αμρίτα αυτά, οι αντίστοιχες ψυχές, ας πούμε, στα Souls. Το ίδιο γίνεται και με αυτό. Ναι. Δεν θυμάμαι όμως, θυμάμαι ότι αναβάθμιζες τα όπλα σου, δηλαδή είχες 4-5 διαφορετικά όπλα, τα αναβάθμιζες μέχρι τέρμα, δηλαδή μέχρι να φτάσεις. Μέχρι να φτάσει, ναι. Αλλά δεν θυμάμαι αν αναβάθμιζες το χαρακτήρα. Και εγώ δεν το θυμάμαι αυτό. Πάει καιρός καιρός. Και εσύ ότι πάλι όταν χρειάζεται. Όχι, δεν τον αναβάθμισες. Δεν τον αναβάθμισες. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Ναι. Γιατί στο τέταρτο μέρος της σειράς Onimusha ήταν καθαρό RPG. Δηλαδή έβαζε strength, έβαζε dexterity. Ναι. Ήταν καθαρό. Ανέβαζε level κανονικά. Ναι. Άρα δεν τον αναβάθμισες. Αναβάθμισες μόνο τα όπλα. Ναι, με τα όπλα το θυμάμαι και εγώ. Είμαι σίγουρος αυτό. Για τον παίχτη δεν το θυμάμαι. Και εσύ ότι και εκεί που έκανε αναβαθμίσεις. Πάλι έτσι όπως το Νίο δεν ήταν, σε ένα κουτί δεν ναι, πήγαινες πάλι. Σε ένα κουτί, σε αυτό, σαν... Πώς το λέει, Ισραήλ. Πώς το λέει εκεί στο... Κάπως το λέει. Σε ένα μικρό παρεκκλήσι. Ναι, σε ένα παρεκκλησάκι μικρό, όντως, ναι. εκεί τις έκανες αναβαθμίσεις. Και μπαφάρισμα είχε αυτό, στα σπαθιά θυμάμαι. Δηλαδή έπαιρνες κάτι και στα μπάφαρε τα σπαθιά και έπαιρνες περισσότερο damage. Ναι. Είχε και damage points πάνω, δηλαδή όταν... Ναι, σου έδειχνε πως το damage κάνει ναι. το όπλο σου, έτσι. Και βγήκε, αυτό είπαμε, στο PlayStation 2, κυκλοφόρησε κανονικά και μετά από ένα χρόνο βγήκε στο Xbox, έτσι. Το 2002, ναι, βγήκε στο 2002. Xbox, πιο αναβαθμισμένη η έκδοση. Ναι, πιο αναβαθμισμένη η έκδοση και με άλλο όνομα, δεν λέγονταν Onimusha Warlords, λέγονταν Genma. Genma, Onimusha.
Το οποίο είχε μέσα και κάποια εξτραδάκια, είχε καινούριο boss νομίζω μέσα, δεν το είχα παίξει. Είχε καινούρια boss, καινούρια κοστούμια, καινούρια όπλα, καινούρια NPCs, καινούρια skins γενικότερα. Καλύτερα γραφικά, πολύ καλύτερα γραφικά. Και ήχο. Και ήχο, ναι. Ήταν Dolby Digital 5.1 νομίζω το είχαν κάνει σε αυτό. Ναι, ναι, ναι. Ενώ το άλλο ήταν μόνο. Πάντως, ναι. Ήχος μόνο 5.1. Ναι. Παιχνιδάρα. Ναι, ήταν. Θύμιζε πολύ Resident. Ήταν hack and slash ταυτόχρονα. Και ο χειρισμός ήταν ίδιος με το Resident. Ήταν τα controls, κανονικά. Ναι. Και είχε και αυτή την ατμόσφαιρα, έτσι, τη... Μουντί να το πω. Ναι. Πολύ στρατηγική στα bosses. Έβγαζε το horror του μέσα, ξέρω. Είχε horror, ήταν horror. Ναι, ναι. Εντάξει, δεν σε παρέμεινε τόσο πολύ, γιατί είχες έναν πολεμιστή ο οποίος είχε σπαθάρα να μην και τα έκανε όλα όπα. Ναι, ναι. Αλλά προσπαθήσαν να το κάνουν horror, δηλαδή τίποτα ζωντανό δεν πάλευες εκεί πέρα. Ναι, ναι, όλα ήταν δαίμονες. Όλα που πάλευες ήταν δαίμονες, ναι. Ναι. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά τώρα για τον Ιμούσα το πρώτο. Να πούμε και όλα έτσι και να κλείσουμε για τον Ιμούσα το πρώτο, ότι εκτός από το Xbox και στο PlayStation 1 έσκασε και στο PC. Ναι. Αλλά στο PC έσκασε μόνο στη Ρωσία και στην Ασία. Ασία, ναι. Ναι. Τώρα για ποιο λόγο το είχαν κάνει αυτό δεν γνωρίζουμε. Mm-hmm. Αλλά η μοναδική βερσιόν που είχε κυκλοφορήσει στο PC ήταν ασιατική και ρώσικη. Λοιπόν, δεν έχει κάτι άλλο. Κλείνουμε εδώ. Και πάμε τώρα στο επόμενο κεφάλαιο της σειράς, στο Onimusha 2, Samurai Destiny, το οποίο κυκλοφόρησε μόνο για PlayStation 2, ναι. Οπότε όποιος είχε PlayStation 2 μόνο το χάρη και αυτό. Ακόμα και τώρα νομίζω δεν έχει κυκλοφορήσει πουθενά. Όχι, είναι μόνο PlayStation 2, έτσι. Mm-hmm. Και επίσης κυκλοφόρησε όταν κυκλοφορήσανε στο Xbox το 2002, ναι. Κυκλοφορήσανε το πρώτο όπως είπαμε, ναι. Πριν. Αυτό στο PlayStation 2 βγήκε το 2, το Onimusha. Άλλο ένα φοβερό παιχνίδι. Άλλο ένα φοβερό παιχνίδι. Δηλαδή ήρθε ένα και δύο, ήταν τρελά παιχνίδια. Τρελά παιχνίδια. Ίδιο ύφος, ίδια εποχή πάλι. Ναι. Έτσι δεν αλλάζει κάτι. Εκεί στο μεσαίωνα της Ιαπωνίας, πάνω στον εμφύλιο παγκόσμιο πόλεμο. Και αυτό. Ναι. Το μόνο που αλλάζει είναι ο χαρακτήρας. Ο χαρακτήρας αλλάζει, ναι. Είναι και άλλο. Έχει το story του χαρακτήρα του συγκεκριμένου. Στο πρώτο, ας πούμε, και έψαχνε να βρει την πριγκίπισσα να τη σώσει. Mm-hmm. Αυτή ήταν η αποστολή του Σαμανοσούκε. Αυτός ζητάει εκδίκηση. Mm-hmm. Εδώ πέρα, στο Τζουμπέι. Ναι. Τζουμπέι, δεν ξέρω. Εγώ Τζουμπέι τον άκουγα. Και εγώ Τζουμπέι νομίζω τον έλεγε μέσα στο τέτοιο. Ξανά μανά πάλι τον Νομπουνάγκα. Ναι. Ξανά τον Νομπουνάγκα, ναι. Ξανά τον Νομπουνάγκα, ο οποίος Νομπουνάγκα παίζει και δυνατά στο Νιο. Στο Νιο, ναι. Αυτός τα έχει ξεκινήσει όλα. Για ποιο λόγο, Νομπουνάγκα? Όχι, δεν τα έχει ξεκινήσει όλα. Στο Warlord ήταν αυτός. Ναι, ήταν από τους μεγαλύτερους, εγώ ρε παιδί μου. Αλλά είχε πεθάνει. Τον δολοφονήσανε τώρα, νομίζω, στην πραγματικότητα. Δολοφονήθηκε από κάποιους υπηκόους του. Δεν θυμάμαι τι είχε γίνει. Αλλά πάλι δηλαδή και εκεί ο Νομπουνάγκα είναι ο κακός της υπόθεσης. Ναι, πάντα είναι ο κακός της υπόθεσης. Όντα Νομπουνάγκα. Νομπουνάγκα, όντα. Νομπουνάγκα. Και στον Νίο θέλουν να κάνουν άλλη φάση με τον Νομπουνάγκα. Δεν έχει ξεκινήσει ο Νομπουνάγκα τα σκηνικά στον Νίο. Σε μένα όσο παίζω. Ναι. Α, όχι, δεν είναι. Όχι, δεν έχει ξεκινήσει. Ακόμα κάτι. Κοίτα, είναι οι δύο Warlords που πολεμάνε τώρα εκεί. Καλά, μην το βλέπουμε τώρα. Δεν είναι μεγάλο με τον Νίο. Ωραία. Και είπαμε ότι εδώ ο χαρακτήρας είναι διαφορετικός. Ωραία. Τα είπαμε αυτά. Είπαμε ότι κυκλοφόρησε το 2002, την ώρα δηλαδή που οι άλλοι παίζανε στο Xbox, ας πούμε, που κυκλοφόρησε μάλλον στο Xbox το πρώτο Onimusha. Το 2002 στο PlayStation 2 κυκλοφόρησε το Onimusha 2, το Samurai's Destiny. Πιο δυνατό το θυμάμαι, αυτό ήταν πιο δυνατό, πιο super. Ήταν πολύ καλό και αυτό. Κατά πολύ βελτιωμένο. Περίμενα όταν το βγάλανε να παίξω με τον Samurai's και πάλι, γιατί μ' άρεσε σαν χαρακτήρας, έτσι. Αλλά και ο Τζουμπέι ήταν πολύ δυνατός. Το συγκεκριμένο παιχνίδι, εντωμεταξύ, μέχρι το 2008 είχε πουλήσει κοντά στα 2 εκατομμύρια κόπιες, νομίζω. Ναι. Εντάξει, πήγε πολύ καλά. Ναι, ναι, πήγε πολύ καλά. Πήγε πολύ καλά. Εν τω μεταξύ, περίεργο έτσι. Δεν ξαναβγάλανε. Δηλαδή, στην καινούργια γενιά δεν ξαναείδαμε κάτι αντίστοιχο, ας πούμε, δηλαδή, σε Onimusha. Αν εξαιρέσει τον Νίο, είναι άλλη εταιρεία τελείως. Ναι, δηλαδή, ναι, άλλη. Δεν ξανασχολήθηκε η Capcom με αυτό. Ναι, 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 ναι. Capcom την έχει δει για κάποιο λόγο να βγάζει Resident, ρε φίλε. Είτε αυτό είναι. Πώς το λένε.
και καλά μόνο shooting, είτε είναι πρώτου προσώπου, είναι όλο με το Resident. Δηλαδή, ναι, οτιδήποτε project κάνει πλέον η Capcom είναι με το Resident. Αφού και το Devil May Cry, όταν πρωτοβγήκε έτσι, ναι, θέλανε να το κάνουν Resident. Ναι, αλλά το είδανε και λέγανε, είπανε, ξέρω εγώ τι. Ρε φίλε, δεν κολλάει. Δεν κολλάει με το Resident έτσι όπως το έχετε κάνει, οπότε δώστε του μια άλλη ονομασία. Ναι, κάποιο με το Resident το έχει πιάσει από τα μαλλιά και το τραβάει. Δηλαδή έχει καραφιάσει και ψάχνει να βρει τρίχα. Παιδί μου να τραβήξει. Το, ναι, ρε φίλε, και δεν φτιάχνει κανένα καινούριο project. Όχι, δηλαδή, σαν κάπου. Δηλαδή, τόσο μεγάλη εταιρεία, τόσο ονόματα μέσα έχει, παιδάκι. Το ξέρω, το ξέρω. Τόσους έμπειρους τύπους δηλαδή. Και τώρα πάλι το καινούριο του project είναι το Resident Evil 2, ας πούμε, το remake. Ναι. Και ασφαλώς και κάποια συνέχεια από το Resident. Και εταιρεία θρύλος, έτσι, με πολλά καλά παιχνίδια πίσω στην πλάτη της. Εντάξει, να πάει και τα Street Fighter. Τα Street Fighter, ναι. Συνέχεια τα παλεύει και αυτά. Από τότε δηλαδή που ξανά έκανε το comeback με το 4. Ναι. 5. Και έπαιζε και πιο παλιά. Έπαιζε με τα Street Fighter Alpha. Είχε παίξει με αυτά. Είχε παίξει Street Fighter αντίον Marvel και κάτι τέτοια. Τέλος πάντων. Ναι, ας πάμε στο νημοσταθμό 2 τώρα. Δεν άλλαξαν κάτι στο χειρισμό, ίδιος ο χειρισμός έτσι, ίδιες οι αναβαθμίσεις, να αναβαθμίζεις τα όπλα σου. Ναι, όχι τίποτα, τίποτα. Και τα τέτοια για το health σου. Δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο σε αυτό. Επέστρεψε ξανά ο Νομπουνάγκας αυτό, στο πρώτο ας πούμε τον σκοτώνει, στο δεύτερο ξανά επιστρέφει. Ναι, ναι, ναι. Γίνεται ένα κομπούζιο πάλι. Και πάμε στο παρακάτω τώρα. Στο επόμενο. Τα αφήνουμε πίσω όλα. Για το 2 τελείωσε. Άρα, ό,τι ήταν να πούμε, το είπαμε. Ναι. Και είχε βγει μετά, δεν βγήκε. Το 2003, ας το κάνουμε και αυτό, μια και έχουμε ασχοληθεί με τη σειρά Onimusha. Το 2003 βγήκε το Game Boy Advance. Advance ήταν. Ναι. Βγήκε το Onimusha Tactics, το οποίο ήταν ίδιο παικτικός με το Final Fantasy Tactics. Tactics, ναι. Απλά με δικά του. Δικό του story, ρε παιδί μου, και με σαμουράι, νίντζα και τέτοια. Πολύ διαφορετικό δηλαδή από αυτά τα δύο. Ήτανε με κουτάκια RPG, έτσι, δεν ήταν το κλασικό που τα Ιαπωνέζικα που περιμένεις να φορτώσεις και να ορμήξεις να βάλεις. Ναι, έτσι, με τα κουτάκια, σας κάγει. Ναι, tactical RPG λέγονται αυτά, ναι, δεν ξέρω RPG ακριβώς πώς λέγονται, δεν έχω ασχοληθεί. Παρένθεση ήταν αυτό. Ναι, ναι, αυτό ήταν, το 2003 είχε βγει αυτό. Σύντου ότι την ίδια χρονιά βγήκε κι άλλο ένα fighting αυτή τη φορά, την ίδια χρονιά όμως. Έτσι. Το 2003 δηλαδή βγήκε το Onimusha Tactics για το Game Boy Advance και το 2003 πάλι βγήκε το Onimusha Blade Warriors, το οποίο είναι fighting και αποκλειστικό του PlayStation 2. Ναι. Unplayable fighting. Το αρμέγανε και αυτό, είχαν πάρει έτσι τα φυσικά και το αρμέγανε. Ναι, ναι, το πιάσανε και αυτό. Δώσε. Από ό,τι είδα, ξέρω εγώ, γιατί δεν το έχω παίξει εγώ, είχες παίξει εσύ. Όχι. Αλλά από ό,τι είδαμε unplayable πρέπει να πριν κάνουμε το βίντεο, βάλαμε δηλαδή κάποια βιντεάκια να δούμε. Αν πλέον δεν ξέρω, πολύ γελίο ήταν έτσι. Γελίο ήταν και μου θύμιζε. Ήταν καλό όμως αυτό. Ένα πάλι έτσι με σαμουράι που παίζει σε τέτοιου στυλ fighting. Αλλά νομίζω σε αυτό έπρεπε να τον κόψει τον άλλον. Στο PlayStation 1, αλλά δεν μπορώ να θυμηθώ το όνομα του. Πώς λεγόταν. Bushido Blade. Το Bushido Blade. Ναι, ρε φίλε, είσαι θεός. Είσαι θεός, είναι θεός ο Μάικς. Γνώστης, μάλλον. Τα θυμάσαι όλα, ρε. Τα θυμάσαι όλα. Το Bushido Blade. Bushido Blade. Το οποίο ήταν ωραίο, αλλά αυτό δεν. Δεν. Το... Όχι, ήταν χάλια, ήταν χάλια. Γιατί το Bushido Blade ήταν και. Καταρχήν ήταν και πιο μακρινό το Bushido Blade. Ναι, είχε και από πάνω η άλλη κάμερα, δηλαδή μπορούσε να τη ρυθμίσει λιγάκι. Αυτό δεν ρυθμίζει, ήταν μόνο 2D. Και είχε στρατηγική σε αυτό. Ανέβαινε προ τα πάνω. Ναι, είχε στρατηγική. Δηλαδή ένα χτύπημα έφτανε να σε κόψει τα δύο. Ναι, μπορούσε να σε κόψει με τη μία. Αλλά μπορούσε να παλέψει και κανένα μισάωρο για να μην έχει γίνει τίποτα. Και να παίζεται μόνο άμυνα και τέτοια. Αλλά ήταν ωραίο το Bushido Blade. Πολύ ωραίο. Καλό το πιο αληθοφανές, ρε παιδί μου. Ναι, ναι, ναι. Mm-hmm. Πάμε παρακάτω. Και εδώ. 2004 έρχεται να δέσει το γλυκό το Onimusha 3 Demon Sides. Με το οποίο εγώ. Εντάξει, κοίτα. Καλό. Καλό ήταν γιατί κράτησε το στοιχείο Onimusha, αλλά. Οι αναβαθμίσεις. Ναι. Οι αναβαθμίσεις, το πώς χειριζόσουν το χαρακτήρα. Πολύ βελτιωμένα τα cinematics, εντάξει, ήτανε super, ναι. Ήτανε super, αλλά αυτό που με χάλασε ήταν το πισωγύρισμα που γινότανε, ό,τι έγινε ακριβώς και στο Castlevania. Ναι, ναι, το Castlevania, το Lords of Shadow, το 2. Lords of Shadow, το 2, ό,τι έγινε και σε αυτό, δηλαδή είχαμε ένα πισωγύρισμα, μία στη δικιά μας εποχή, μία στη δικιά μας εποχή. Εν τω μεταξύ, πώς κάτσανε και ταιριάξανε τώρα,
Δεν ταιριάξαν, ας πούμε, την τωρινή εποχή, ας πούμε, ούτε αυτό δεν κάνανε. Την τωρινή εποχή του Τόκιο με την τότε εποχή του Τόκιο. Ή ναι. Την τωρινή εποχή της Ιαπωνίας. Θέλω να ταιριάξαν την τωρινή εποχή της Γαλλίας. Ναι. Με την τότε εποχή, τη μεσαιωνική εποχή της Ιαπωνίας. Της Ιαπωνίας. Ναι, ναι, δηλαδή ένα κλάιν setting. Διπλοί πρωταγωνιστές εδώ είναι ο Σάμανο Σούκε. Ξανά ναι, από τον πρώτο. Και ο Ζαν Ρενό. Και ο Ζαν Ρενό. Νέος, έτσι, ο οποίος ήταν αστυνομικός. Ναι, ήταν ένας detective ο οποίος έπιασε τα σπαθιά μετά και έρχεσαι τις μαλακίες. Ναι, ναι. Ένα μαστίγιο είχε, θυμάμαι καλά. Είχε διάφορα κι αυτός. Ναι. Είχε πιο πολύ γκάμα, πιο μεγαλύτερη γκάμα όπλων. Ναι, ναι, ναι. Μεγαλύτερη γκάμα όπλων. Δηλαδή είχε κάτι. Τέλος πάντων δεν θυμάμαι να το ονομάσω. Μέχρι Σούρικεν είχε μεγάλο τεράστιο το οποίο το πέταξε ξανά και πίσω. Ναι, ναι. Αν το θυμάσαι. Σαν μπούμεραν και καλά που είχε. Ναι. Είχε περισσότερους γρίφους αυτό. Να το πούμε και αυτό ότι ναι, μεν, εμάς δεν μας ικανοποίησε ένα στο στοιχείο των γρίφων, είχε πολύ έξυπνα πράγματα. Ναι, ναι. Δηλαδή είχε να λύσεις πράγματα για να προχωρήσεις, αλλιώς δεν προχωράγεις. Ναι. Δεν προχωράγεις. Όλα τα ονομούσα τα είχαν αυτό. Εντάξει, αλλά το 3 είχε πιο πολύ πράγματα. Λίγο πιο δύσκολο στην ναι, ναι, πιο δύσκολο. Καλό ήταν και αυτό, αλλά όπως είπαμε, δεν. Αυτό το πισωγύρισμα. Αυτό το πισωγύρισμα μας χάλασε πολύ. Εκεί μπλέχτηκε και καλά. Έσκασε μύτη ο Σάμανο Σούκε και ξαφνικά από το μεσαίωνα στην τωρινή Γαλλία. Τον κυνήγησε λίγο να δει τι παίζει, γιατί σκάσανε και δαίμονες στην Γαλλία. Έτσι, τον κυνήγησε λίγο να δει τι γίνεται ο Ζαν Ρενό. Νομίζω πρέπει να λεγόταν Ζακ τότε. Mm-hmm. Τον κυνήγησε και ξαφνικά βρίσκεται και αυτό. Μετά αλλάζει, ξέρω, και πηγαίνει στην Ιαπωνία του κάτι ακριβώς έγινε με κάτι έγινε, με ένα πόρταλ, ναι. Λοιπόν, είπαμε ότι κυκλοφόρησε καταρχήν το PlayStation 2, κυκλοφόρησε το 2004, έτσι, το είπαμε αυτό. Ναι, το είπαμε. Το 2004. Και τα Windows την επόμενη χρονιά, το 2005. Ναι, για PC. Δεν κυκλοφόρησε για Xbox One, οπότε... Όχι, δεν το δώσανε. Πουθενά, εκτός από PlayStation 2 και εγώ στο PC το είχα παίξει τότε, ναι. Το δημόσιο το 3, ναι, στο PC το είχα παίξει. Και αυτό, παρόλα αυτά, μπορεί κάποιος να τους απογοήτευσε το ότι είχε αυτά τα πισωγυρίσματα. Κοίτα, μόνο εμάς είχε απογοήτευση. Νομίζω ότι όσοι το έχουν παίξει στην εποχή του και είναι και αυτοί πάνω κάτω η ίδια ηλικία με εμάς, κάτι το είχαν τους άρεσε. Δηλαδή, πόσους είχαμε από την παρέα που τους άρεσε πάρα πολύ. Ναι, ναι, ναι. Και αυτό πούλησε πολύ, έτσι. Πούλησε κοντά στις 1,5 εκατομμύριο κόπιες. Λιγότερες από το 2, αλλά πήγε γενικά καλά για αυτούς. Είχαν αρχίσει άλλα τότε, ρε φίλε. Βγαίνανε κάτι Call of Duty, είχαν γίνει πιο της μόδας πλέον τα local LAN. Ναι. Κατάλαβες, δηλαδή, εγώ θυμάμαι τώρα εκείνη την εποχή βγήκε το Νιμούσα, ας πούμε, και έπαιζα λίγο Νιμούσα και μετά έφυγα να πάω στο καφέ να παίξουμε κλειστό LAN, κάνω το strike, ας πούμε. Ή Lineage. Lineage δεν έπαιζα, ναι. Αλλά κάνω το strike έπαιζα πολύ. Έπαιζα πάρα πολύ. Και είχα γίνει και καλός τώρα, θυμάμαι. Και αφήνουμε στην άκρη το 3 τώρα, είπαμε ότι είχαμε να πούμε. Και πάμε τώρα σε ένα Onimusha, το οποίο σχεδόν απαρατήρητο πέρασε, έτσι μου φαίνεται εμένα τουλάχιστον, γιατί δεν άκουσα πολλά λόγια, ούτε και εσύ το έχεις παίξει. Όχι, δεν το παίξα καθόλου. Ούτε καν το ήξερες δηλαδή, όταν στο είπα μου λες είχε βγει και τέταρτο. Ναι. Βασικά δεν είναι το τέταρτο, είναι ένα spin-off. Και ονομάζεται Onimusha Dawn of Dreams, το οποίο ήταν RPG ρε φίλε, καθαρό RPG ήταν. Ξέχνα τα tank controls. Κράτα μόνο το πώς γινόταν οι αναβαθμίσεις στα όπλα, αλλά αυτή τη φορά έκανες αναβαθμίσεις και στο χαρακτήρα και άλλαζες και πανοπλίες. Ναι. Κάτι ας πούμε που στο πρώτο, το δεύτερο και το τρίτο δεν έβαζες πανοπλίες. Είχε loot system κανονικά. Ναι. Είχε γρίφους, αλλά και αυτό ήταν ρε φίλε, πολύ, πολύ βρυδικό δηλαδή. Είχε κάποιους γρίφους, πολύ λίγους βέβαια, αλλά. Είχε αυτή την ατμόσφαιρα, την τρομακτική ας το πούμε, λίγο πιο παιδική χαρά, λίγο πιο hack and slash. Ναι. Πολύ περισσότερο μάλλον hack and slash παρά survival horror που ήταν. Survival ήταν τα τρία προηγούμενα, ήταν survival. Ναι, ναι. Τώρα survival με το σπαθί, εντάξει, δεν μπορείς να το πεις κιόλας, γιατί ποτέ δεν ξέμενες. Ξέμενες μόνο από κάνα τόξο, κάνα. Τα γιατρικά σου κιόλας. Ναι, τα γιατρικά. Εδώ πέρα φίλε έχεις άπλετα πράγματα, δηλαδή μπορείς να κάνεις τα πάντα πιο μεγάλη σε διάρκεια, αρκετά πιο μεγάλη σε διάρκεια. Mm-hmm. Το έπαιξα. Τούμπανο μπορώ να ήτανε πω. Καλό, δηλαδή. Ήταν καλό, ήταν καλό, το ευχαριστήθηκα. Απλά δεν είναι εξής. Όταν το παίρνεις τώρα και βλέπεις τον Ιμούσα και προσπαθείς. Ρε παιδί μου, πας να πάρεις τον Ιμούσα και νομίζω ότι θα παίξεις ό,τι είχες παίξει και στα προηγούμενα. Ναι. Δηλαδή ένα τύπου Resident Evil, ας πούμε, αλλά στην αρχαία Ιαπωνία. Σφάζεις κόβεις. Αυτό δεν ήταν καμία σχέση, δηλαδή δεν είχε τέτοια. Δηλαδή μάχες. Full μάχες. Κάποιους γρίφους για να μπορέσεις να ανοίξεις κάποιες πόρτες και από εκεί και πέρα πάλι μάχες. Πάλι μάχες, ναι. Και αναβαθμίσεις όπως σου είπα, έπαιρνες συγκεκριμένα όπλα, δεν είχες ό,τι όπλο ήθελες, αλλά πανοπλίες ό,τι γούσταρες. Ναι. Από πανοπλία ό,τι ήθελες. Και αναβάθμιζες τα πάντα.
αναβάθμισε χαρακτήρα, είχε δηλαδή strength, etc. και τα λοιπά. Α, τα έβαζε και αυτά, δηλαδή αναβάθμισε κανονικά και το χαρακτήρα σου. Αυτό δεν μπορώ να θυμηθώ, ρε φίλε. Αν έβαζε κανονικά εσύ τα stats σου, αν έβαζε level, γιατί θυμάμαι είχε level. Αλλά δεν μπορώ να θυμηθώ αν. Όχι, δεν έβαζα εγώ level, γιατί μετά από αυτό, κάνα 2-3 χρόνια αργότερα, έπαιξα το Diablo, στο οποίο δεν ήξερα πάντα 4. Ναι. Οπότε δεν είχε stats να τα βάζει. Τα έδινε μόνο. Ανέβαζε level και σου δίνει αυτά που έπρεπε να βάλει. Ναι. Και οι πανοπλίες πώς, θυμάσαι που είχε μια μπάρα ενέργειας. Ναι. Με αυτά που μάζευες με αυτούς που σκότωνες, απλά τη γέμιζες και ανέβαινε μόνη της. Όπως κάνεις στα God of War στα όπλα σου, ας πούμε. Το ίδιο κάνεις και στα όπλα, και αλλά το κάνεις και στην πανοπλία. Βασικά, εντάξει, είχε loot system, θυμάμαι. Τώρα δεν μπορώ να το θυμηθώ ακριβώς δηλαδή. Και δεν το έχω κιόλας για να το βάζαμε λίγο, να το βλέπαμε λίγο, να φρεσκάραμε τη μνήμη μας. Αλλά εντάξει. Και παρόλο που δεν ακούστηκε τέλος πάντων τόσο πολύ, δέχτηκε εξαιρετικές κριτικές, απέκτησε μια ταινία δικιά του και δύο μάγκα τα οποία στηρίζονται σε αυτό το παιχνίδι. Ναι, δύο μάγκα. Λοιπόν, αυτά. Αυτά. Δεν υπάρχει άλλο στη σειρά. Κάνανε μια απόπειρα και μια προσπάθεια. Να φτιάξουν ένα άλλο. Να φτιάξουν άλλο ένα το 2012. Ονειμούσα Σόλ θα λεγότανε. Θα λεγότανε, αλλά. Δεν πέτυχε, ξέρω για ποιο λόγο. Όχι, δεν πέτυχε. Εντάξει, μερικά project γραφείλε μένουν στο έτσι, αλλά δεν καταλαβαίνω αφού δεν είναι έτοιμοι να φτιάξουν το project. Γιατί. Να σου πούνε ότι θα φτιάξουμε. Ναι, ναι. Όπως κάνανε και με το. Soul River. Soul River, ναι. Το Dead Sun. Το Dead Sun, το οποίο. Όχι, Soul River, Legacy of Kain. Legacy of Kain, ναι. Πώς είπες? Dead Sun. Μπράβο, έτσι λέγοντα. Το οποίο σε αυτό μας δώσανε και trailer, ξέρω εγώ. Νομίζω ότι είχαν δώσει και ένα demo τότε. Καλά, το trailer και το demo που είδα ήταν χάλια. Ναι. Και με άρεσε και ο χαρακτήρας εμένα, έτσι όπως τον είχαν κάνει. Ναι. Εν τω μεταξύ, η ιστορία. Καινούριο χαρακτήρα, έτσι άλλο. Κάλανε και ένα στο Soul River το οποίο ήταν. Μόνο PC έπαιζε. Ναι. Διαδικτυακό μόνο. Αρένες. Α, ναι, το έχουν βγάλει. Αυτό παίζεται. Είναι τον Osgood. Free. Τον Osgood. Τον Osgood. Ανθρώποι εναντίον βαμπύρ. Ναι, το οποίο πήγε άπατο νομίζω. Δεν ξέρω. Μπορεί να παίζει ο κόσμος ακόμα. Εντάξει, κυκλοφορεί. Μπορεί να το βρει. Free είναι στο Steam. Free. Να το κατεβάσει. Ναι. Δεν σου πω αυτό γιατί κάθονται και λένε ότι θα βγάλουμε αυτό, αλλά δεν το βγάζουν. Ναι, δεν το βγάζουν. Δεν ξέρω για ποιο λόγο γίνεται. Και η Blizzard το είχε κάνει αυτό. Θα έβγαζε για το Starcraft μια ιστορία για καλά για την Ghost Nova. Είναι μια χαρακτήρας μέσα από το Starcraft, ξέρω εγώ αυτή. Θα έβγαζε δικό της παιχνίδι, κανονικά third person, δεν ξέρω αν θα ήταν shooter ακριβώς ή τι ρόλο θα είχε, έτσι. Αλλά δεν κυκλοφόρησε ποτέ, είχαν δώσει και εκεί trailer αν θυμάμαι καλά, δεν βγήκε γι' αυτό ποτέ. Δεν ξέρω για ποιο λόγο το κάνουν αυτό και μετά δεν... Μας χαϊπάρουνε δηλαδή, μας φτιάχνουν και μετά μας λένε άντε γεια. Κολόπαιδα. Λοιπόν, παιδάκια, αυτά από εμάς. Υπάρχει διαγωνισμός που τρέχει. Ελπίζω να τον έχετε πάρει χαμπάρι. Όσοι δεν τον έχετε δει, ρίξτε μια ματιά. Θα βάλω και link εγώ. Ένα linkάκι. Θα βάλω και link στο description. Ναι. Θα βάλω και καρτέλι να περνάει από πάνω. Τέλος πάντων, θα βάλω σήματα παντού να το δούνε. Να δούνε τον διαγωνισμό. Ωραία, καλούδια μοιράζουμε. Ναι. Αυτό που πρέπει να κάνετε εσείς δεν είναι τίποτα άλλο από το να αφήσετε μια ερώτηση από κάτω. Ερώτηση θα θέλαμε εμείς βασικά ή ένα σχόλιο. Εν πάση περιπτώσει, αν δεν έχετε όρεξη να κάνετε ερώτηση. Όσοι δεν είστε γραμμένοι στο κανάλι, να κάνετε μια εγγραφή και αυτό είναι όλο. Δεν κοστίζει και κερδίζει. Βεβαίως, κερδίζει. Λοιπόν, αυτά. Φιλιά πολλά από εμάς. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.